Έλα ρε, ξύπνα, ήρθε η ώρα. Ξύπνα. Εγώ, ξύπνα. Ξύπνα, ήρθε η ώρα, σηκωθούμε. Σηκώνομαι. Αντώνη, σήκω, ήρθε η ώρα για την έρευνα. Σήκω. Να δώσουμε 2 λεπτά και σηκώνομαι. Πάμε σάρωση. Πήραμε. Εδώ από κάτω είναι η εκκλησία. Είναι προς τα κάτω, εκεί πέρα που δείχνει το χέρι μου. Πάμε σάρωση. Μπράβο. Πάμε σάρωση. Κάνε λίγο ξεκινά, κάνε και από εκεί. Ναι. Η εκκλησία είναι σε αυτήν την ευθεία, έτσι. Εκεί που έδειξε το λέιζερ, είναι πιο κάτω όμως. Οπότε οι πληροφορίες όλες είναι για εκεί. Σωστά. Δεν είναι πάνω από 50 μέτρα. Όχι. Ωραία. Κοίτα και ο ταλαντωτής παίζει εκεί, Κοίτα εδώ. Ναι, ναι, το βλέπω. Κοίτα ο ταλαντωτής. Οπότε πάμε σάρωση ξανά. Πάμε. Έτοιμο. Έτοιμο. Ναι, και Πάμε και μία από εδώ να πάρουμε. Ωραία. οι πρώτες όψεις δείχνουν κάποιο ενδιαφέρον. Να πάρουμε σάρωση. Πάρουμε μια νέα σάρωση. Για πάρε άλλη μια σάρωση, Αντώνη. Έλα άλλη μια. Για γύρνα λίγο δεξιά. Λίγο δεξιά. Εκεί. Πάρε άλλη μια σάρωση. Δεξιά σου, Αντώνη. Κι άλλο. Ναι, και άλλο δεξιά και άλλο. Να είμαστε στην εκκλησία κοντά. Εκεί. Ναι, γιατί λένε πίσω από την εκκλησία ότι είναι ο στόχος σου. Πάμε, σάρωση. Τέλεια, το βλέπεις το κόκκινο. Ναι. Το βλέπεις. Ναι, ναι, ναι. Το πιάνει εκεί πέρα. Για κάνε λίγο ακόμα δεξιά. Είσαι καλό. Είσαι καλό. Άλλη μια εκεί, τι θες λίγο πιο δεξιά. Λίγο πιο δεξιά. Να κάνω. Πάμε άλλη μια. Ναι, για ριχτού. Απλά εγώ σηκώ στο λέιζερ, χτυπάει λίγο πιο πίσω. Δεν πειράζει. Να το πάλι. Να το πάλι. Να το πάλι. Βλέπεις, αυτό σημείο είναι συνέχεια. Ναι, μόλις το πήγες δεξιά, πήγε αυτό δεξιά, βλέπεις. Ναι. Για πήγαινε ακόμα λίγο δεξιά, να το δούμε ακριβώς στα νταμάκια που είναι. Θα πάω εκεί. Ναι, και να σημαδέψει το μέρος που χτυπάει το λέιζερ. Θα ξέρω εγώ από πού μέχρι που είναι. Ωραία. Κάνω σάρωση. Πάμε σάρωση. Να το πάλι. Τώρα το πήρε, βλέπεις πως το πήρε. Κοίτα, μικρή ναι. Είναι λίγο πιο αριστερά. Από εδώ. Λίγο πιο αριστερά. Από εδώ ξεκίνησα. Ναι. Μέχρι εδώ. Ναι, πήγαινε το. Εδώ στη μέση, εκεί. Από Εκεί. Μπράβο, εκεί πρέπει να είμαστε. Ναι, για ρίξε εκεί να δούμε. Να το πάλι. Εκεί είμαστε, ακριβώς το σημείο 0 είναι μπροστά μας, εκεί που βρίσκεται το αντικείμενο. Ναι. Τη θέση του λέιζερ να θυμάστε αύριο για να... Ναι. Νίκο, για κάνε μια πρόχειρη ανάλυση. Από τις κορυφές ακριβώς η αριστερή του δέντρου από κάτω. Ναι, για κάνε μια πρόχειρη να δούμε. Πώς είναι. Και το λέιζερ το έχω ψηλά όμως, δεν χτυπάει κάτω ναι, εδώ ναι. μπροστά δηλαδή, περνάει απέναντι. Ναι. Άρα πρέπει να το γυρίσω λίγο. Το έχει άκρη. Ναι.
Είναι το θερμό που βλέπαμε πριν και με το ψυχρό που είναι δίπλα. Άρα δεν είμαστε ψηλά, το πήγα κάπου εκεί πιο κοντά στη ρίζα, κάτω κατέβηκα, κάπου εκεί δηλαδή. Εκεί ακριβώς το έκανα. Εντάξει, παιδιά, από τη στιγμή που το έχουμε σταυρώσει τώρα που είναι περίπου, θα το δούμε για τετράγωνα. Ναι. Πάμε. Πάμε να δουλέψουμε και άλλα μηχανήματα να δούμε. Ναι. Τι μπορεί, Α, παίρνει, Ναι, ναι. Εδώ παίρνει τώρα. Και παίρνει και καλά κιόλας. Α, βαράει. Εδώ μέσα. Εδώ που βγάλε και το άλλο. Ανέβασε. Ανέβασε και μπάρες. Να βάσω λίγο τα μέτρα. Ναι, ανέβασε λίγο τα μέτρα να δούμε. Ωραία. Και το καλό είναι ότι όλα συμπίπτουν σε αυτή την ένδειξη. Σε αυτή την ευθεία όλα πάλι. Και τώρα στις συνθήκες τέτοιες που δεν μπορείς να δουλέψεις τοπικό, αναγκαστικά θα πρέπει να πάρεις ενδείξεις πρώτα με αποστάσεων. Ναι, Πού να πας τώρα μες στη νύχτα και δεν να. το συζητάμε. Και πού να ψάξεις όλη αυτή την ακτίνα που είναι εδώ πέρα στην. Μα πάντα είμαστε έξυπνοι με αποστάσεις. Χωρίς αποστάσεων δεν γίνεται τώρα, ό,τι και να λέμε. Αλλιώς θα πρέπει να ψάξεις όλη την πλαγιά εδώ πέρα, κάτσε εδώ πέρα ένα μήνα να ψάχνεις πόντο-πόντο. Ενώ έτσι παίρνεις ενδείξεις, ξέρεις που θα πας και μετά βάζεις τοπικά. Θα το δοκιμάσω λίγο και στο Dynamic. Ναι, βάζεις επιβεβαίωση, είναι επιβεβαίωση. Πας, αλλά όλα καταλήγουν εδώ. Εδώ που είναι και πληροφορία στην εκκλησία. Το δούμε και το πρωί καλύτερα βέβαια, γιατί τώρα είμαστε λίγο πιο μακριά για να μην δώσουμε στόχο. Σίγουρα από κοντά θα έχουμε και πιο καλή ένδειξη. Εδώ, έρμα εδώ, όλα είναι εδώ. Όλα εδώ. Όλα εδώ. Τυχαίο, τι, όλα εδώ. Όχι ρε. Τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη δουλειά. Τώρα δεν μπορεί. Έχουμε βάλει 3 αποστάσεων και τα όλα συμπίπτουν εδώ. Και το 60 στο 1500 τώρα εδώ και στο Pulse και στο Static που το έβαλα και στο Dynamic. Πάλι εδώ είναι όλα. Βάλει και ο Νίκος να δούμε το Premium. Δεν ξεκολλάει. Εδώ μέσα παίζει. Εδώ είναι η κατεύθυνση. Και αυτό είναι και καθε αυτού για αυτό το μοντέλο. Η ενδείξη πάνω βλέπει η κυματομορφή πόσο έντονη είναι. Ναι. Πολύ έντονη η κυματομορφή, οπότε σου δείχνει ότι υπάρχει σήμα εδώ. Ακριβώς. Το κλειδώνει τώρα, είναι και απόσταση, είναι και να το πάμε καλά, να κάνουμε έναν κύκλο. Δεν έχουμε τη δυνατότητα τώρα για βράδυ. Ακριβώς. Σημασία Αλλά έχει είναι να έχουμε καλή ενδείξη ένδειξη. Πολύ καλή ένδειξη. Εκεί στην εκκλησία είμαστε. Ναι, στην Έξω από την εκκλησία εκκλησία. δείχνει. Καλά, εκκλησία έξω από την, μακριά από την εκκλησία, απλώς στην κατεύθυνση της εκκλησίας. Είναι η ίδια κατεύθυνση. Θα το τσεκάρω και από την άλλη κατεύθυνση να δούμε. Πάλι στην εκκλησία γυρνάω. Γυρνάω και από εδώ μία. Κάρφωσε. Εκεί είναι. Εκεί, αυτή η πορεία.
την κόρη που τη γνώρισα, με τα ψαχτά από εδώ από εκεί, γιατί η περιοχή μου φάνηκε ύποπτη, την ρώτησα μερικές λεπτομέρειες. Μου λέει ο πατέρας μου ήταν εδώ σε αυτό το Πεύκο, πέθανε από καρδιά. Λέω, από τι, από καρδιά, μου λέει, από... σε ένα Πεύκο που είχε φυτέψει ο ίδιος. Αυτό το κτήμα ήταν έξω από το χωριό, το οποίο δεν υπήρχε άλλο σπίτι που χτιστεί αυτό. Εκεί πέρα αυτός ήταν Γερμανός, στα SS. Πατέρας αυτήν. Πατέρας αυτήν. Η οποία παντρεύτηκε μια Γερμανίδα. Αλλά είχε γνωρίσει και μια Ελληνίδα και είχε κάνει ένα παιδί. Αλλά επειδή ήταν χασάπης τότε, εκτελούσε εκεί πέρα, ήταν εκτελεστικό απόσπασμα εκεί. Λοιπόν, μου τα έλεγε η ίδια αυτά. Κάποια στιγμή μου τα είπε η μάνα της. Η μάνα της είναι ζωή ακόμα, είναι γύρω στα 110 ετών. Και ζει ακόμα. Και ζει ακόμα. Λοιπόν, εγώ ήθελα να τα μάθω από πρώτο χέρι και απευθύνθηκα στην Γριά μετά. Η Γριά δεν είχε κανέναν άλλον, μου έδειξε μεγάλη εμπιστοσύνη γιατί δεν γνώριζανε κόσμο, ήταν αποκομμένοι από τον κόσμο. Γιατί η Γριά ανακάλυψε στα 90 της χρόνια ότι ο άντρας της ήταν στα SS. Δεν το γνώριζε. Αλλά είχε δύο κόρες. Η μία ήταν στη Γερμανία και η μία στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, όταν πέθανε ο γέρος από καημό, αλλά πριν πεθάνει, 10 μέρες πριν πεθάνει, εμπιστεύτηκε στη γυναίκα του ποιος ήτανε και τι έψαχνε. Η γυναίκα ήταν Πελοποννήσια η Γριά, είχε μεγάλη περιουσία. Είχε παντρευτεί τον Γερμανό λόγω πείνας. Όταν μετακινήθησαν, περάσαν τα χρόνια. Ήξερε ότι είναι στο στρατό της Γερμανίας, αλλά δεν ήξερε ότι είναι στα SS. Μπράβο, ναι, δεν γνώριζε. Λόγω πείνας εμπιστεύτηκε τον Γερμανό και τον πλησίασε και τον παντρευτήκανε και κάνανε μια κόρη. Όταν τους επικηρύξανε στην κατοχή αυτούς, φύγανε οι Γερμανοί από την Ελλάδα, έφυγε και αυτός, ήταν επικηρυγμένος. Και έφυγε, πήγαινε στην Αυστραλία. Εκεί γνώρισε τη Γερμανίδα και παντρευτήκαν αυτή την κόρη, η οποία επιστρέψανε στη Γερμανία μετά από χρόνια. Στη Γερμανία που επιστρέψανε, γνώρισε την Ελληνίδα. Η Ελληνίδα έκανε και ζήτησε ένα παιδί και την κοπάνισε από τη Γερμανία για να έρθει στην Ελλάδα. Έλατε ο Γερμανός όμως που είχε κρύψει ορισμένα χρυσαφικά εκεί πέρα και ήθελε να τα βρει, αλλά το έδαφος είχε αλλάξει, είχαν περάσει πολλά χρόνια. Ο γέρος πέθανε 92 ετών. Και ήρθε σε σένα για να ζητήσει, ας πούμε, τη βοήθειά σου. Εγώ πήγα για δουλειά στο κτίριο εκεί για επισκευές. Και μου δείξανε εμπιστοσύνη για να αναλάβω και την υπουργική, να τους αναλάβω τα πάντα. Δηλαδή, ακόμα και τρόφιμα να τους πηγαίνω στο σπίτι, γιατί δεν μπορούσαν. Στην ουσία ήταν ότι η Γριά με εμπιστεύτηκε και μου τα είπε όλα αυτά. Όταν μπήκα μέσα στο υπνοδωμάτιο, οι κορνίζες στα SS του Γερμανού φαινόντουσαν δηλαδή, να σου πω, ένα τέρας. Φαινόταν δηλαδή. Μιλάμε για ξύρισμα κεφάλι την εποχή εκείνη. Και μου είπε η Γριά την ιστορία όλη, ότι ο άντρας ήταν αυτός και αυτός, τον μισούσε τόσο πολύ από εκείνη τη στιγμή και της εμπιστεύτηκε ότι σε αυτό το σημείο είχε κρύψει ένα θησαυρό. 2 κράνη και 2 περίστροφα. Τα είχε κάνει σάντουιτς και τα είχε θάψει. Και έφυγε για την Αυστραλία αυτός, γιατί ήταν επικηρυγμένος πλέον. Και μετά από λίγες μέρες έπαθε το έβραμα και πέθανε και στο Πεύκο.
Είδες, ένα σημάδι, 2. Εντάξει, αυτά όμως δεν είναι παλιά, έχουν γίνει πρόσφατα. Δεν είναι παλιά αυτά. Το άλλο που είναι. Την καρδιά του είδες. Πούντε. Εκεί, δεν την βλέπω. Α, μπροστά, είναι η καρδιά. Τι είναι αυτό. Κι άλλο από εδώ. Αυτά είναι παλιά σημάδια, έτσι. Δεν είναι... Κάτι φορές δεν διακρίνονται, τώρα διακρίνονται. Λύθηκε. Δεν παλιό σημάδι. Πού είναι ο καπετάνιος που Πα. Περίμενε το καπιτάνιο. Τι να δω. Δεν έχει μια τρούπα. την είδα. Πάμε στο καπιτάνιο. Την κάτω μεριά. Εγώ 5 σε ρώτησα αν έχει κλείσει. Πάνω στη δεξιά, πάνω στο σαλίκαρο που έχει, εκεί έχει ένα σαλίκαρο. Έχει ένα κοντέινερ που έχουν το κτηνοτροφείο. Μπλε. Ακριβώς στη δεξιά μεριά πάνω υπάρχουν 2 κολόνες της ΔΕΗ. Τότε δεν υπήρχε δρόμος, υπήρχε να περνάνε μόνο οι μοτοσυκλέτες των Γερμανών. Εκεί είχαν ανοίξει 2 πηγάδια. Στο ένα πηγάδι δεν το έχω δει εγώ, αλλά έχω ακούσει ότι υπάρχει ακόμα. Στο άλλο έχουν φυτέψει μια κολόνα της ΔΕΗ μέσα. Βρήκαν εύκολη την τρύπα γιατί χώσανε. και τη χώσανε. Αλλά κανείς δεν ήξερε τότε, δεν είχε πονηρευτεί αυτή η τρύπα τι έκρυβε μέσα, το πηγάδι τέλος πάντων. Λοιπόν, και έχει μείνει έτσι. Λοιπόν, ο Θεός μου τα βρήκε εκεί σου χαλιούλια αυτά που σου λέω, ήταν από πρώτο χέρι, ξέρω και ακριβώς το σημείο που τα βρήκε. Πήγα εγώ μια φορά με το δίσκο, βρήκα 3 νομίσματα. Χρυσά. Χρυσά, Αυτά που βρήκα εγώ ήταν χρυσά, αυτά που είχε βρει ο μπάρμαν μου ήταν πεντόλιρα. Αυτά ήταν λίρες που βρήκα εγώ. Αλλά μου είχε εμπιστευτεί και μου είχε δείξει κιόλας. Όχι ποσότητα, μου είχε δείξει 5-10 νομίσματα. Μου λέει αναψέ, κοίτα, μου λέει τι είχα βρει, μου λέει έσκαβα και εξερίζωνα ένα σκήνα. Ήταν αντιληγμένα σε δέρμα. Λοιπόν, και αυτή η περιοχή μου είπε ότι κρύβει πολλά. Και αυτά που βρήκα εγώ τα σκόρπια, επειδή κατεβαίνει μια ρεματιά εκεί, κατακρυγούσαν εκεί μέσα τα χέρια, ήταν κατελημένα όλα. Πήγα κι εγώ, έψαξα τη ρεματιά μόνο, όχι το τομέα όλων, γιατί είναι έκταση μεγάλη. Λοιπόν, και βρήκα αυτά τα 3 νομίσματα, από τότε δεν έχω ξαναπάει. Κι άλλο ένα νόμισμα πάλι, το είχα βρει στον δρόμο μέσα, τώρα τελευταία, που ένα νόμισμα, δεν μια λίρα που είχα βρει. Τη βρήκα, είχε περάσει το γκρέτερ, ξύεξε τον αγροτόδρομο και βρέθηκε ένα νόμισμα μόνο. Έφαγα όλο το... Δεν ξέρω, παιδί, πού βρέθηκε αυτό το πράγμα. Το είδα σχεδόν με το μάτι πριν πλησιάσει ο δίσκος. Με το μάτι το είδα που γυάλισε. Ναι. Μάλλον δεν είναι το σημείο, αλλά θέλω να πάμε λίγο μπροστά εδώ. Είναι αυτό το κόκκινο που βγάλει εδώ πέρα. Αυτό που ψάχνεις, άρα πρέπει να το σηκώσεις Το λίγο. σηκώσω λίγο από τις έτοιμες που Ναι, και να σκανάρεις λίγο προς τα δεξιά εσύ όπως είσαι. Ωραία. Πες μου να θες να κάνω σάρες από τις Τώρα νομίζω ότι είσαι εντάξει. Ωραία. Για να δούμε τώρα, το βρήκαμε. Πες μου. Κάτσε ένα αρθικόνα λίγο, 2 λεπτά δώσ' μου. Να το. Ακριβώς έπεσες. Να το, εκεί Τώρα είσαι είσαι τώρα. εντάξει. Φίλε, είναι ακριβώς μπροστά σου. Στην ευθεία. Πρέπει να είναι αυτό εδώ που βλέπουμε το μεγάλο. Όπως μου είπες Θα εσύ. το δούμε και αναλυτικά, να δούμε πόσα βήματα είναι, αλλά πρέπει να... Το είχα χαμηλά λίγο στην πρώτη σάρωση, το είχα χαμηλά, οπότε το σήκωσα και το Νίκο, μπορείς να ανοίξεις τώρα- την εικόνα τώρα- λίγο το φως της οθονής. Τώρα, φίλε... Φέρε να προς τα φανεί και μέσα στην την κάμερα. οθόνη. Γύρνα προς τα μέσα την οθόνη λίγο. Α, την κοιτάξω να σου το δείξω από εδώ. Να το. Δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά... Όχι, να το, να το. Αυτό κοιτάμε εδώ. Το κόκκινο που έβγαλε εδώ πέρα στο... Φτάρια ή πεντάρια. Πεντάρια βάλτε. Πόσα έχεις εδώ, 1, 2, 3, Φτάρια. 6 θα έχεις κάνει, 6 επί 1, 2, 3, 4, 5, 6 είναι, τι 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 επί 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7.
δεξιά. Είναι 100 μέτρα, 150 μέτρα από εκεί. Τι έχει εκεί? Πάνω ένα βράχο και έχει σημάδια. Έχει ένα καράβι, έχει γράμματα, έχει ένα κεφάλι καπετάνιο. Έχει... Πού άλλο έχει ιστορία εδώ? Αλλά μετά εγώ πάω και ψάχνω γύρω-γύρω να δω μήπως τίποτα και βρίσκω σε ένα άλλο βράχο ένα κεφάλι. Το έχεις στη φωτογραφία, Νίκο, δεν το έχεις βγάλει φωτογραφία στο αυτό? Δεν είχαμε πάει. Το πήρες φωτογραφία εσύ? Θυμάμαι, ξαναπάμε μια βόλτα. Και ο Ισίδωρος το έχει. Τι κεφάλι ήταν αυτό? Είναι με ένα καπέλο έτσι, ένα τέτοιο πράγμα μέσα στον νόμο. Και γράφει κάτι γράμματα εδώ πάνω και έχει ένα σαμπόδι πάνω, κάτι τέτοιο. Βρήκατε εκεί τριγύρω τίποτα άλλο? Ποιος το έκανε αυτό? Έχει γράμματα. Ποιος το έκανε? Εγώ το έκανα. Πού ξέρεις ποιος το έχει κάνει? Πού να ξέρω. Άρα και πώς ξέρεις ότι είναι για θησαυρό και δεν είναι για κάτι άλλο? Πρέπει να το δούμε τι είναι. Άμα δεν ξέρουμε ποιος το έχει κάνει, πώς θα ξέρουμε τι είναι? Μπορεί να λέει Σούλα σ' αγαπάω. Αρχικά. Είναι παλιό. Πόσο παλιό να είναι? Και αυτά τα έχεις, τα σημάδια τα έχεις στη φωτογραφία. Είχε κλέψει τα λεφτά από το μοναστήρι. Και πού τα πήγε? Τα φάγει, ξέρω. Τότε γιατί τα ψάχνουμε να τα βρούμε αφού τα φάγε? Μπορεί να μην τα έχει φάει. Και τα βρούμε. Το χώσαν 2 χρόνια φυλακή. Αφού λέει τα φάγε τα... Το γράψει, ναι. Αφού το έχεις στη φωτογραφία. Αφού τα φάγε τα λεφτά, γιατί να το... Τα έχει φωτογραφία. Τα λεφτά ή το... Τα λεφτά τα έχει φωτογραφία. Όχι, τα σκάλισε σε ένα βράχο. 2 χρόνια φυλακή και στη μέση είχε κάνει 2 εκκλησίες. Μία από τη δεξιά. Πού τα φάγε? Και πήγε τα γλέντισε. Μία από την αριστερή. Ξέρεις πού είναι. Ξέρω που είναι οι εκκλησίες, ναι. Στη μία την περάσαμε κιόλας με τα αμάξι. Και την άλλη απέναντι. Και την άλλη απέναντι. Και τις δύο τις περάσαμε. Και τις 2 τις περάσαμε. Έχετε πολύ χρήμα εσείς εδώ. Πού? Κάτσε να πάρουμε το σκηνή.
1,20. 1,20. 1,20. Όχι 1,20. 1,20. Αυτός ο παππούς ήταν μαυραγορείτης. Γύρναγε όλα τα χωριά της περιοχής. Είχε μια λαπτομηχανή, παλιά, σπαστή, η οποία γύρναγε τα χωριά και έραβε παντελόνια, παπούτσα, έπαιρνε αλεύρι, έπαιρνε χρυσό, έδινε... Αυτή είναι από πρώτο χέρι πιστοποιημένη από μένα τον ίδιο. Λοιπόν, κάποια στιγμή ο γέρος είχε 3 γιους. Ο ένας ο γιος του ήταν και γαμπρός μου, ο μικρότερος, ο οποίος έχει φύγει από τη ζωή τώρα, λοιπόν, νεότατος. Λοιπόν, κάποια στιγμή πριν πεθάνει ο γέρος, ο Μαυραγορείτης, μου το είχε πει ότι το έλεγε σε όλο τον κόσμο ότι ήταν ο Μαυραγορείτης την εποχή και για να ζήσω την οικογένειά μου τα έκανα. Λοιπόν, εμπιστεύτηκε στο γυναίκα του και στα παιδιά του ότι η κάθε νύφη που θα γεννήσει το πρώτο παιδί θα της δίνει 100 χρυσές λίρες. Ο γαμπρός μου ήταν μικρός. Δεν ταξίδευε κιόλας, ήταν ναυτικός, δεν έδινε σημασία. Κάποια στιγμή παντρεύεται ο γαμπρός μου, παίρνει την αδερφή μου. Λοιπόν, του λέει ο πατέρας του, του λέει το πρώτο παιδί που θα γεννήσεις η γυναίκα σου, του λέει, θα της δώσω 100 χρυσές λίρες. Ο γέρος μετά από 1 μήνα πεθαίνει. Μεγάλης ηλικίας. Τέλος πάντων, πέθανε, φάγανε τον τόπο, ρωτήσανε την γριά, η γριά ήταν στον κόσμο της, δεν ήξερε τίποτα, δεν βρέθηκε τίποτα. Στην ουσία ρώτησε τους αδερφούς του. Πρέσβης του λέει, ο πατέρας σας έδωσε 100 χρυσές λίρες όταν γέννησε το πρώτο παιδί. Ναι, λέει, μας έδωσε. Και στους δύο και στους δύο. Άρα λέει κάπου είναι οι λίρες. Ξεσηκώσαν όλο το σπίτι, τα ξυλώσαν όλα, δεν βρήκε και τίποτα. Κάποια στιγμή είχε ένα δωματιάκι 2x3 ο γέρος, ο οποίος είχε τη ραπτομηχανή, αυτά τα τόπια που ράβαν τα ρούχα, ξέρεις, παπούτσα, κουπιά. Τέλος πάντων, το είπε εμένα η αδερφή μου, μου λέει το κοιτώ μου, δεν βρέθηκε τίποτα, μου λέει ο γέρος μας δούλεψε. Λέω, αφού είπε στα άλλα το αδέρφια ότι είχε, θα έχει ρε, της λέω, κάπου θα της έχει βάλει. Μου λέει πίσω έχει μια μυγδαλιά, μου λέει, φέρνω μυγδαλιά να την κόψουμε. Να μια θηρίο, ζει μέχρι σήμερα η μυγδαλιά. Λέω σε αδερφή μου, θα πάρω το δίσκο και θα έρθω το Σαββατοκύριακο. Έλα, μου λέει να πετάξουμε το φορτηγό, μου λέει ό,τι σκουπίδια έχει, θα πετάξουμε όλα. Πήγα εκείνο το Σαββατοκύριακο, λέω κάθε ένα που βγαίνει έξω, οτιδήποτε είναι, είχε κάτι κυπελάκια, σιδερένια ήταν αυτά, που είχε τα κουμπιά, βελόνες, διάφορα, χιλιάδες πράγματα εκεί μέσα. Τέλος πάντων, ένα-ένα τα πέρασα όλα. Είχε μείνει η ραπτομηχανή. Η ραπτομηχανή λέει, αδερφή μου, άστη, για την κρατήσω, λέει, για αντίκα. Την τάβλα από κάτω του τρίποδο, πετάξτε το. Το παίρνει και το πετάει ο γαμπρός μου στην καρότα, στο φορτηγάκι. Και πίναμε καφέ εκεί έξω. Εμένα το μυαλό μου έσπαγε. Λέω, πού μπορεί να τα έχει πάρει, αφού τα έφαγα όλα εκεί πέρα. Το μόνο που δεν είχα κοιτάξει ήταν το στρίποδο. Το στρίποδο τι είχε, 2 κουμπώματα είχε. Ένα δεξιά, ένα αριστερά. Και άνοιγε έτσι. Και μια τάβλα από πάνω. Λέω του καπρού, ρε, του λέω, πάω να φέρεις και την τάβλα να την κοιτάξουμε. Α, μου λέει, με τη σαπίλα μου λέει. Κοιτάξτε με τη σαπίλα, την τάβλα μου λέει. Έμεινε έτσι. Κάποια στιγμή κάτι πήγα στο φορτηγάκι να πάρω τώρα τσιγάρα, πήγα να πάρω, κάτι πήγα. Παίρνω το τελάρο αυτό που είχε την μηχανή και το πάω εκεί με το δίσκο και το βάζω κάτω και μου ανέβηκαν οι μπάρες πάνω και το απερόμετρο στο 99,9%. Το καταλαβαίνεις. Και κάνω μια στην τάβλα και τις πάω και πέσανε κάτω 100 χρυσές λίρες. Άντε, Τι έκανε ο γέρος. Όπως ήταν η πάνω τάβλα που είχε το κενό της μηχανής, είχε ανοίξει 3 τρύπες με αυτή την τριβέλα, την παλιά. Τι σκέφτηκε ο γέρος. Σου λέει, τη ραπτομηχανή που να μου την κλέψουνε, την τάβλα δεν θα την πετάξουνε. Μπροστά είχε βάλει φελό ασφαλείας που δεν φαίνονταν τίποτε.
Άκουσες. Τι είχε κάνει. Και όταν τη χτύπησα εγώ ήταν σάπια τα όλα. Άνοιξε, σαν πέσανε 100 χρυσές λίρες. Και δεν μου δώσαν ούτε μία. Ούτε μία, η αδερφή μου ίδια.